αυτοκινήτων. Καταρχήν εδώ πέρα, να δεις τι προκύπτει. Μην κοιτάς τα στραβοκοιτά, λοιπόν. Λοιπόν, πρόσεξε. Υπάρχουν, λέει, πολλοί οι οποίοι δώσανε το αυτοκίνητό τους σε μία μάντρα ή σε μία αντιπροσωπεία. Κάνανε και μία υπεύθυνη δήλωση ότι το πουλάω, το δίνω. Το ξεχάσανε τα μάξι. Το πήρε κανένας άλλος, η αντιπροσωπεία δεν έκανε μεταβίβαση. Και τώρα ανακαλύπτει μετά από 5 χρόνια ότι είναι το αυτοκίνητο σε κάποιο στόχο, α πούμε, η κυκλοφορία της. Το κλείσουν φυλακή αυτό. Βέβαια. Δικό του είναι το αυτοκίνητο. Τι θα πει το χέρι του. Και κλείσει που έχει πάρει. Και κλείσει και οτιδήποτε δημιουργήσει, αυτό απολογείται. Είναι ιδιοκτησία του το αυτοκίνητο ακόμα. Δεν σημαίνει τίποτα υπεύθυνο. Τα τέλη κυκλοφορία, ποιο θα πληρώσει. Αλλά ναι, σωστά. Δύο λεπτά, να σου πω. Ποια τέλη, απλήρωτα είναι όλα. Λοιπόν, να ρωτήσω κάτι. Αυτό ο οποίο οδηγεί, αυτό που είναι ιδιοκτήτη αυτοκινήτου, αν οδηγεί κάποιο και έχει ατύχημα, ο οδηγό στέει. Έτσι, στα ποινικά τουλάχιστον. Σωστά. Αλλά εσύ που είσαι ο ιδιοκτήτης, να θα καλεστείς να απολογηθείς πώς το αυτοκίνητο βρέθηκε, τι έγινε. Δηλαδή, αυτό ισχύει μόνο για την περίπτωση που είσαι εταιρεία. Όταν το αυτοκίνητο είναι γιοταχή, έχεις και εσύ ευθύνες. Κάτσε, κύριε Χατζηδοσίου, σιγά-σιγά, μας κλείσει όλους μέσα. Άμα δανείζω το αυτοκίνητο στον κύριο Καμπουράκη για να πάει σε μια δουλειά. Και τρακάρει, ας πούμε. Εγώ τι ευθύνη έχω. Ο κ. Καμπουράκης θα αναστάσει. Εφόσον έχει δίπλωμα, βέβαια. Ναι, ναι, αυτό πήγα να πω. Θα εξεταστούν όλα αυτά, αυτό εννοώ. Αν έχει δίπλωμα ο κ. Εντάξει, βεβαίως το πρόβλημα θα το έχει ο κ. Καμπουράκης. Ναι, ναι. Δεύτερον. Τη ζημιά θα την έχετε εσείς όμως. Δίνεις το αυτοκίνητο στο παιδί σου που είναι 21, μικρός. Έχει δίπλωμα κανονικά. Κανονικά θα έπρεπε να υπάρχει ένα επασφάλιστρο για τους νέους οδηγούς. Μέχρι 23 ετών και μέχρι. Ναι, αλλά είναι επειδή είναι πολλά τα λεφτά, πολλοί δεν το πληρώνουν αυτό το επασφάλιστρο. Άρα θα πληρώσει πρόστιμο μετά, το οποίο είναι 100% το ασφάλιστρο. Μόνο. Αν, ναι. Αν γίνει μια ζημιά. Ναι, προσέξτε. Την είναι 23 ετών, να πούμε και τα δύο. Βεβαίως. Είναι 23 χρονών και δίπλωμα λιγότερο από ένα χρόνο. Όχι, έχει επασφάλιστρο. Εγώ σας λέω 21 και δίπλωμα ένα εξάμηνο. Ναι. Τότε αυτή η κατηγορία είναι πρέπει να πληρώσει επασφάλιστρο που αν εταιρεία φτάνει από το 30% στο 50%. Ναι, επειδή όμως το έδωσες εκτάκτος μία φορά, δεν το δίνεις κάθε μέρα, άρα το επασφάλιστρο δεν το πληρώνεις. Εκτάκτος έκανε τη ζημιά. Ναι, μισό λεπτό. Και κάνει μία ζημιά λοιπόν 20.000. Ναι. Το καλύπτει η ασφαλειά σου. Το καλύπτει, αλλά θα πληρώσετε επασφάλιστρο το οποίο είναι 100% το ασφάλιστρο. Δηλαδή από 150, 300. Ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Όχι, μην του λες να δίνουν στα παιδιά. Όσοι έχουν. Άμα το παιδί έχει πάρει δίπλωμα, δεν κατάλαβα. Όχι, όταν το παιδί έχει πάρει δίπλωμα, καλό θα είναι αν κυκλοφορεί με αυτοκίνητο να πληρώνει το. Για το δίχρονο αυτό το πληρώνει. Ναι, αλλά άμα εκτάκτος δώσει μία φορά το αυτοκίνητο, δεν είναι λογικό να πληρώνει το αυτοκίνητο. Σήμερα διαφωνούμε πολλέ. Τι θα πει εκτάκτος το έδωσα. Θα σα πω. Εκτάκτος θα κάνει το μεγάλο ατύχημα. Γιατί σα ρωτάω τώρα. Γιατί πολλοί ασφαλιστές σου λένε άστο το επασφάλιστο, επειδή είναι αρκετό είναι για μεγάλο. Τον νέο οδηγό. Άστο, και αν συμβεί κάτι, το πληρώνεις μετά. Απαράδεκτο που το λέει. Γιατί απαράδεκτο, αφού τη ζημιά καλύπτεται. Ναι, καλύπτεται, παραλαμβάνω, δεν είναι σωστό. Το ότι αύριο η εταιρεία μπορεί να αποφασίσει και να βάλει έναν όρο που μπορεί να σου πει ότι δεν θα πληρώσει το 100%, θα πληρώσει το 500%. Εντάξει, θα διαμαρτυρόμαστε. Αυτό ισχύει τώρα για να τουλάχιστον να ισχύει. Ισχύει, αλλά υπάρχει μεγάλη συζήτηση. Δηλαδή, ο πελάτης, υπάρχει μια καταγραφή. Να πούμε γι' αυτό στο κοινό. Μια καταγραφή. Ο οικονομέας που δημιουργεί αυτό είναι σαν να λέμε σε εισαγωγικά blacklist πελάτης. Δηλαδή, πολλές εταιρείες λένε εσύ που προξένεις 5 ζημιές, εγώ το αυτοκίνητό σου δεν θέλω να το πάρω, το παίρνουμε πολύ. Με άλλους όρους. Yeah. Άρα θα το πληρώνει στην πορεία γιατί ουσιαστικά. Υπάρχει υπηρεσία τέτοιο στις ασφαλιστικές. Πώς δεν υπάρχει. Bonus, υπάρχει μέσω της ΕΣΑΕ. Αυτό λεγόταν παλιά bonus μάλιστα, σωστά. Σήμερα το λέμε υπηρεσία ΕΣΑΕ, όπου πολλές εταιρείες λένε αυτός που έχει προξενήσει 3 ζημιές ή 5 ζημιές, για μας είναι κακός πελάτης. Είναι πολύ λέμε ο γάιδαρος κουτουλιάρης που λέγαμε. Αυτό δεν είναι. Ο γάιδαρος κουτουλιάρης. Ναι. Μιλάμε για βουκολικές αναφορές. Συγγνώμη. Θα μας πει για τους τράγους, θα μας πει για μισό λεπτό, κάτσε το, γιατί έχουμε κάνει και εισαγωγία. Μια κατσίκα, η οποία κουτουλάει πιο βρει μπροστά της, δεν την παίρνω άλλο. Ένα μουλάρι το οποίο ξυπάται. Δηλαδή εκεί που γίνεται ένα πετάει, δεν έχει να πετάει κάτι. Δεν το αγοράζει. Μουλάρι είναι δύστρο, πετάει άλλο. Όχι, υπάρχουν ήρεμα και υπάρχουν και μουλάρι που σε πετάνε κάτω. Αυτό το δεύτερο είναι καταστραμμένο. Θα τσαούζει καλές. Σε παρακαλώ. Τώρα, ήθελα να μας τα πει ο Ανδρέας, αλλά δεν τον αφήσαμε, τον διακόψαμε προηγουμένως. Τον διακόψαμε τον Ανδρέα που ήθελε να μας τα πει. Εάν δεν πληρώσει, επανερχόμεθα στο θέμα τη διασταύρωση. Που λέμε ότι μπορεί να γίνει την ερχόμενη Τετάρτη. Α πούμε.
Έχει ο άλλος στο αυτοκίνητο, δεν πληρώνει το πρόστιμο. Πληρώνει ένα πρόστιμο 250 ευρώ. 250 ευρώ. 250, 250 ευρώ είναι η ιδιοταχή. Για όλους, έτσι. Για όλους. Είτε είναι δίκυκλα, είτε είναι ιδιοταχή, ή φορτηγά. Και σου είδε να αποκαιρωτήσει την εφορία, λοιπόν, 250. Περνάνε 15 μέρες, δεν το ασφαλίζει. Τότε πάμε στο νόμο, στο 41-41 του 2013. Που επιβεβαιώθηκε από το ΦΕΚ, που λέει για τις μηχανές είναι 250 ευρώ, για τα γιούτα έχει 500 και για τα φορτηγά 1000 ευρώ. Περνάνε λοιπόν 15 μέρες. Δεν το ασφαλίζει, τρώει 500 καινούργια πρόστιμο. Καινούργιο, ναι. 500. Για το γιουταχή. Περνάει ένας μήνας και δεν το ασφαλίζει ακόμα. Γιατί δεν έχει αυτό. Πάμε σε κατάσχεση αυτοκινήτου και στις κυρώσεις που προβλέπει ο νόμος για οποιονδήποτε. Και θα σου βάλει το αυτοκίνητο, μα δεν το ασφαλίζει. Άρα σφίξε. Ποιο το παρακολουθεί αυτό, κύριε Χατζηθεοδοσίου? Αν τρώω εγώ το πρόστιμο τα 250 ευρώ και δεν το ασφαλίζω μετά, ποιο παρακολουθεί αν θα το ασφαλίσω σε 10 μέρες? Το επικουρικό, ναι, έχει, όπως είπαμε, τα στοιχεία. Άρα, εσύ που βγήκε στη διασταύρωση, παρακολουθείτε. Όπως το εντοπίσανε στη διασταύρωση, θα εντοπίσουν ότι είναι συναντηθεί. Πολύ πιο εύκολα. Πολύ πιο εύκολα για το κομμάτι που θα έρθει. Αν βρεθεί το κράτος με μισό εκατομμύριο κατασκευμένα αυτοκίνητα, δω τι θα τα κάνει. Ναι, θα σα πω όμως και κάτι άλλο. Επιτρέψτε να σα πω κάτι που το άκουσα από μια δημοσιογράφο του Μέγα. Ήταν στην Κύπρο, τράκαρε. Και όταν πέρασε με κόκκινο από μια κλινική, έπρεπε να πληρώσει ένα πρόστιμο και της είπανε, αν δεν το πληρώσετε μέσω του ίντερνετ, καλό αυτό, δεν θα πετάξει για την Ελλάδα. Δεν της επόμενε να πετάει για την Ελλάδα. Κύπρη. Ναι, Κύπρη. Άρα, να λέμε ότι οι νόμοι... Σε υπαλλήλους του Μέγα δεν είναι. Ναι. Οι νόμοι είναι πολύ πιο αυστηροί στην Ευρώπη και επικαλέστηκα την Κύπρο. Δεν επικαλέστηκα μια άλλη χώρα. Ναι. Όπου οι νόμοι είναι πολύ αυστηροί και για το ανασφάλιστο και για τα πρόστιμα που έχουν να κάνουν με τις παραβιάσεις του ΚΟΚ. Ναι, πάρα πολύ αυστηροί. Το πιστεύω. Αυτός έχει στην Αμερική μια φορά το είχαν γράψει. Τα έσχη του δεν τα έχει πει. Έφαγε κλίση στην Αμερική. Στην Αμερική, άμα δεν πληρώσει την κλίση, όταν πα να ξαναμπεί, σε πετάνε έξω. Σε αφήνω να φύγει από τη χώρα. Ναι. Εδώ σου λέει ποιο το κατηγορεί. Δεν άφησε να φύγει από τη χώρα. Ακόμα πιο αυστηρό. Λοιπόν, γιατί για να... Εδώ μια παρένθεση μόνο. Είπα στον Αντρέα να με ρωτήσει, αλλά θα το πω εγώ στον αέρα. Ακούστηκε πριν λίγες μέρες, βγήκε ο Γενικός Γραμματέας ο κ. Μελαχρινός και είπε αυτό που το ξέρετε και το είπατε στην εκπομπή σας. Θα βάλουμε. Ο διευθυντής. Ο διευθυντής του γραφείου του Αλεξιάδη. Και είπε ότι θα βάλουμε τσιπάκια σε κάθε αυτοκίνητο. Αυτό είναι αδιανόητο, θα το πω στην εκπομπή. Είναι απαράδεκτο, δεν έχει κανένα νόημα. Ένα κόστος που δεν παίζει κανένα ρόλο. Ελπίζω για την παρέμβασή μας ότι αυτό θα αποσυρθεί. Γιατί αυτό είχε νόημα και γινόταν και στην Ευρώπη όταν δεν υπήρχαν τα web. Τώρα που υπάρχουν τα web, δηλαδή γίνονται οι διασταύρωση, δεν έχει κανένα νόημα. Απολύτως κανένα νόημα να μπουν αυτά τα τσιπάκια, γιατί η διασταύρωση είναι απλή. Είναι ένα κόστος που καλύτερα να πληρώσει ο καταναλωτής, το οποίο δεν έχει κανένα νόημα και νομίζω ότι πρέπει να το αποσύρει, γιατί δεν ωφελεί σε τίποτα. Όπως το ρώτησα, τι θα ωφελήσει αυτό. Η τροχέα. Το περιπολικό δεν χτυπάει το νούμερο και τα βλέπει όλα μπροστά. Σωστά. Τι το λέτε? Συμφωνώ με τον κύριο Μπουράκη. Δεν έχει κανένα νόημα η ύπαρξη στο. Αυτό.